Η ΠαΕ Διαγόρας σας καλωσορίζει στην πρώτη αγωνιστική του πρωταθλήματος της Super League 2. Η Διαγόρας στο σημερινό παιχνίδι υποδέχεται την ομάδα του Μακεδονικού. Οι συνθέσεις των ομάδων: Μακεδονικός 1 Καλιχμανίδης, 5 Σαραγιώτης, 22 Περέιρα, 23 Τσουκάνης, 2 Τοπαλίδης, 68 Παναγιωτούδης, 6 Λεωνιδόπουλος, 8 Ραμίρες, 11 Σιχαρουσβίλη, 10 Ζαφυράκης και 9 Κουιερουκίδης. Ο Διαγόρας 75 Τσιλικίδης, 4 Δημητρίου, 3 Δημόπουλος, 23 Νικόλης, 20 Κατσουλίδης, 6 Γαρουφαλιάς, 8 Παπαδόπουλος, 27 Μπλάνκο, 19 Ολιβέρη, 33 Μαριάς, 10 Σιαντούλα. Διαιτητής του σημερινού αγώνα είναι ο κύριος Κώστας Περάκης από το Σύνδεσμο της Αθήνας, με βοηθούς του τους Χρήστο Νικολάου και Μαρίνο Μαραθωνίδη από τον ίδιο σύνδεσμο. Τέταρτος διαιτητής ο Ηλίας Κόκορης από το Σύνδεσμο της Έμβιας.